Αλλά τα λάδια ξεφύγαν. Τα λάδια δεν είναι. Είπαμε, είναι για λίγο τώρα. Λάδια, τυριά, κασάρια. Δεν μπορεί να πάρει ο καθένας. Λίγο λιγότερο. Βρίσκουνε τώρα πατήματα και τα κάνουνε τώρα. Εδώ πιάσανε. Αφού φέτος λένε δεν πήγε καλά και η παραγωγή, ρε. Πέρσι που είχε πλεόνασμα, που είχαν βουλιάξει στην Κρήτη, δεν βρίσκαν προσωπικό για να μάθει τις ελιές. Δεν έφτανε το προσωπικό, που είχαν μάσει, δεν έφτανε το προσωπικό. Με μεροκάματα πεντάρια μιλάμε τώρα, πεντάρια. Οι ελιές ήταν υπερπαραγωγή ήταν, και τα λάδια μου πήγανε. Θα σου μπρώξανε. Δεν σπρώξανε. Το πιάσαν δεν ξέρω πού, Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω πού, σε κάτι υπόγεια λέει. Είχαν τον μπαμπά και τον γιο, λες. Όχι, δεξαμενούς με λάδια λέει. Ναι. Σε 5 κιλά έτοιμα για... Λοιπόν, αν είχαν τον τενεγέ το λάδι, είχε 2 λάχτρα λάδι και το άλλο ήταν νερό μέσα. Και το λάδι, άμα βάλεις σε ένα ποτήρι νερό και λάδι, το λάδι ανεβαίνει πάνω. Έτσι πάει, το έχω δει στο καντήρι. Σου κάνει, μπράβο, ναι, το λάδι, εδώ βάζανε 2 λάχτρα και να πουλούσαν για Ελλάδα. Πήγαν σου έλεγε τι, 30 ευρώ, 5 κιλά, δώσε 2 λέει. Δηλαδή που πήγαν τα μηχανάκια που πήγαν. Πάνε βρες σκούτερ όπως πήρες εσύ με 1,25 με 1,5 χιλιάρικο. Ποιο 1,5 χιλιάρικο? Στα 3 είναι τώρα, ποιο 1,5 χιλιάρικο? Ναι, ανεβήκαν και αυτά. 2.800. 125 κυβικά λέει 2.800. Ακόμα και τα SIM που είχε ο Σοφιολάκης που μου τα έδειχνε, ένα 200 που μου έδειχνε. Πότε πριν 3 χρόνια που πήρες αυτό? Ναι, τότε είχε 2.200, τώρα έχει γύρω στα 3 χιλιάρικα. 2.800. Όλα ανεβήκατε. Και το SIM, 200, 4 χιλιάρικα έχει. Ποτέ δεν είσαι 3 χιλιάρικα. 3 χιλιάρικα. Ποτέ δεν είσαι 3 χιλιάρικα. Τέλος πάντων, έτσι διάβασα κάπου. Όχι, στο Ισόμνια. Τα πιο φθηνά τα 200 και τα SIM έχουν 4 χιλιάρικα. Το 125 πήγε 3 χιλιάρικα. 2.800. Αυτός ο νέος καφέ από τον Μπαζάρα έχει ωραία γεύση. Αυτό με έκανε εντύπωση. Εγώ πώς τον κάνω, δηλαδή βάζω πολύ λίγο καφέ και ζάχαρη, πάνω το κουταλάκι και καυτό νερό. Εκείνη η καύλα γεύση. Αλλά πρέπει να αυτός είναι κανονικός νέος καφέ. Δηλαδή πιστεύω σαν φραπές δεν θα είναι καλός, σαν παγωμένος. Νομίζω το ζεστό νερό του δίνει. Εγώ έκανα μια δοκιμή με ζεστό νερό. Μ' άρεσε πιο πολύ από το κρύο, γιατί έχω κάνει και κρύο. Ναι, αυτό λέω. Έχω κάνει και κρύο, δεν μ' άρεσε το κρύο. Αυτό το έχει και σε κούπα το έχει. Άρα. Το έχει σε κούπα. Το γερμαναρά πήρες ψωμί. Ναι. Ναι, πας τώρα στο 1,5 ευρώ στο Βεργίδι ένα ψωμί τέτοιο, μια μέρα δεν φτάνει, ούτε 300 γραμμάρια δεν είναι βάρος. Αυτό δεν δίνεις 2 ευρώ και τώρα 4 μέρες. Το πολύ σπόρο πήρες πάνω. 4 μέρες εγώ. Και όταν το είχε κάνει 2,40 δεν τα αγόρασε κανείς. Το κατεβάσανε 1,99, 2 πες, τώρα φεύγει. Όταν το κάναν 2,40 δεν το παίρνει κανείς. Με τα φυλάδια του Γερμαναρά στο χέρι. Εντάξει, το Βασιλόπουλο είναι για άλλες έπαιζες, εντάξει, δεν είναι για... Όχι, έχει ήδη, γιατί εγώ έκανα μια έρευνα αγοράς, έχει για όλες τις τσέπες. Έχει λευκό τυρί από 6 ευρώ το κιλό, έχει και τυρί που πιάνει. Ακόμα και στα λευκά τυριά δεν είναι μισό ευρώ, 1 ευρώ πάνω από το Γερμαναρά, ας πούμε. Πάλι. Εκεί. Ο Βασιλόπουλος. Εντάξει, ναι.
Άλλο θέλω να πω. Έχει λευκό τυρί που έχει 6 ευρώ, 5 ευρώ όπως έχει το κιλό. Έχει τυρί που 10 ευρώ, 12 ευρώ, 15 ευρώ, 20 ευρώ το κιλό. Τυρί. Κασέρια. Ξεκινάνε τα πιο φθηνά από 7 ευρώ. 15, 18, 20, 25, 30, 35. Είπαμε έχει για όλες τις τσέπες. Έχει για όλες τις τσέπες. Αλλά δεν θα πάει στο Βασιλόπουλο για να πάρει το λευκό τυρί. Άμα πάει λευκό τυρί, θα πάει κάτι στο λίγο. Βλέπω. Την ανάβεις αυτή ρε. Την ανάβω. Εγώ ακόμα δεν ανάβω. 20 βαθμούς έχω μέσα. Και εγώ 19 έχω. Εντάξει, εγώ δεν ξέρω. Ναι, αλλά 2 φιάλες φύγανε όμως. Τα πιάσαμε. Όταν θέλω να κάνω μπάνιο, πώς θα κάνω μπάνιο. Εκεί, ό,τι καίει, εκεί καίει. Ό,τι καίει, εκεί καίει. Κουραμπιέδες Νέας Καρβάλης με ολόκληρα αμύγδαλα ρε. Α, το αιώνιο ερώτημα, τι σ' αρέσει, μελομακαρόνα κουραμπιές. Κοίτα δύο. Έλατε, δεν είναι και τίποτε καταπληκτικά πράγματα πίσω. Δεν τι μελομακάρονα. Κουρκουμπίνια ή φινίκια. Τα σιροπιαστά. Κουρκουμπίνια, φινίκια, αυτά. Καλύτερα να λες. Καλύτερα. Κοίτα και το μελομακαρόνα σιροπιαστό δεν λογίζεται. Όχι αυτά. Κουρκουμπίνια, φινίκια, μπακλαβάδες, κανταΐφια. Αυτά είναι κλάσσα τώρα. Τώρα αυτά μπάμπη γίναν είδος πολυτελείας, πώς τα αγοράζουν. Ήτανε πάντα μαλάκα. Τώρα δεν στέγει. Τώρα δεν στέγει. Κάτσε και τα κοιτάς στη βιτρίνα έτσι. Τι για. Ας πούμε στο Βασιλόπουλο είδα. Έχει τυριά, ξεκινάνε από 6 ευρώ και φτάνουν κατσικίσιο. 15, 16, 17. 18. Έχει 25 τύρι. Βαρελίσια Λάρισας. Τι είναι εκείνα. Και πήγε 25 βαρέλις Λάρισα σιγάρα εγώ. Άλλο από βαρέλι. Λοιπόν, κασέρια μέχρι 35 έχει. Σε εκείνο το βαρέλι τι κάνανε πριν, ουίσκι. Ξέρω ότι. Τη Σκωτία το φέρανε. Εκείνο το κασέρι ζωχό, πρίκα που ονομάζεται, 20 ευρώ το κιλό. Πάει. Και τα καπνιστά με τσόβο, 35-40. Πήγαν τόσα αυτά. Παλιά τα έχει σε μπαστούνια. Το μπαστούν. Τώρα δεν έχει μπαστούνια. Τώρα τα έχει σε κομματιά συσκευασμένα αεροστεγός, 150 γραμμάρια, 200 γραμμάρια, 250 γραμμάρια. Ποιος θα πάρει μπαστούνι, ποιος θα πάρει τώρα. Κανείς δεν παίρνει μπαστούνι. Γερμανάκα εκείνο το μπαστούνι πήραν 3 κιλά 4, ξέρω εγώ. 800 ήταν, εγώ τα πέρα μπαστούνια από παλιά που έπαιρνα μπαστούνια. Τι είναι 800, ένα τέτοιο πράγμα να έρμα. Είχε κάτι ψηλά μπαστούνια, έχει χοντρά, έχει κάτι ψηλά. Τα χοντρά λέω εγώ. Τα ψηλά μπαστούνια αλλά δεν τα έκοβε, το αγόρασε σε μπαστούνι. Δεν θυμάμαι πόσο ήταν. Ένα 800. Καν 50 που έβγαινε. Αλλά το πανάκριβο. Αυτό λέω, καν 50 με 20, 23, 24, 25 ευρώ το κιλό και ήδη. 40 φεύγω. Έπαιρνα καλά κασέρια. Δοκίμασε ο Ροδρός. Τι πράγμα είναι αυτό. Πού το πήρες το Βασιλόπουλο. Πάω πάρω και εγώ να τον είπα την τιμή. Άλλαξε η κουβέντα. Άλλαξε η κουβέντα. Τιμή. Κρέμα λικέρ με γεύση σοκολάτας. Μπέιλις είναι με γεύση σοκολάτα. Όρπα είναι αυτά. Αξίζει, στο Βασιλόπουλο κονιάκ είχε 3 και 5. 7 και 12 δεν είχε. Και εξαφανίστηκαν, Τα παίρνουν. Τώρα πάνω στο Black Friday γιατί κάναν καλές προσφορές και σε αυτά και θα κάναν σκούπα όλα.
Αλλά ο Βασιλόπουλος του λέει έχει ξεφύγει. Σε αυτόν τον Βασιλόπουλο πας. Εδώ πέρα. Σε εκείνον πήγα. Εθνικής Αντιστάσεως. Σε εκείνον πήγα. Α, από εδώ, από τα Λύπη. Ήμουνα στα μνήματα. Εκείνο καλύτερο είναι, πιο μεγάλο είναι. Ήμουνα στα μνήματα και πήγαμε για καφέ μετά. Και πώς γινόταν την πλάτη μου, πώς έγινε κοιτάω. Τέρμα ήταν πίσω. Αλλά που μου το θύμισες, εγώ πολλά χρόνια να πάω εκεί. Τέρμα ήταν η αίθουσα πίσω και κοιτάω. Άμα πού στο κεντρικό μας, λέγαμε ευκαιρία από το Βασιλόπουλο, να δω τι παίζει. Εκείνο πιο ωραίο μαγαζί. Εκείνο, εκεί άμα πας μέσα, χαζεύεις. Άλλα θα να ψωνίσεις, άλλα παίρνεις. Άλλα θα να ψωνίσεις, άλλα παίρνεις. Εκεί είπαμε, είναι για γερά πορτοφόλια. Είναι για γερά πορτοφόλια. Τι λέει ρε μαλάκα. Σοκολάτα χειροποίητη λέει. Τα 100 γραμμάρια 3,40. 100 γραμμάρια. 3,40, ναι. Όταν έχει προσφορά ο Γερμαναρά στα 100 γραμμάρια έχει 60 λεπτά, 55 λεπτά, αυτή έχει 3,40. Λέει χειροποίητη όμως λέει. Έχει ποιότητα. Κάθονται και τη φτιάχνουν μόνο τους, κοίτα πώς είναι. Πού είναι μωρά, αυτή. Έτσι πας. Εντάξει. Θα είναι τα ντελικατέσεν του Γερμαναρά. Ρίχτε μια μάτια. Χειροποίητη λέει. Alright. Είχε δημοπρασία ένα σκοτσέζικο ουίσκι, αυτό που κάνει μπλιαράκι. Το πήγε ένας 18 χρονών ουίσκι και πουλήθηκε 1,5 το αγόρασε άλλος. Α, για καλό σκοπό και ιστορία να πούμε ότι είπα, καν Σίβας, μπλε ήταν, κοντό. Δεν ήταν Σίβας, 18 ήταν μια σκοτσέζικη μάρκα άγνωστη. Μερικά κομμάτια συλλεκτικά λέει. Και ο εκτιμητής που το εκτίμησε 1,5 πουλήθηκε. Εντάξει τώρα και 1,5 για να βρίσκει, μην τρελάθουμε. Είναι για άλλα άτομα. Λοιπόν, το Τζάμπο, εγώ παραθέτω τον Τζάμπο, κάνει κάθε χρόνο διαφήμιση για τα Χριστούγεννα. Φέτος, ξέρεις τι γίνεται, 1 λεπτό κρατάει η διαφήμιση. Από πριν χρονομέτρηση με το ρολόι του. 1 λεπτό κρατάει η διαφήμιση. Και την έχει συνέχεια και σε όλα τα κανάλια. Η διαφήμιση στην τηλεόραση είναι 1.000 το δευτερόλεπτο. Είσαι σίγουρος. Πολλά λεφτά. Το είπα, 1.000 το δευτερόλεπτο. Να φαντάζεσαι τον Τζάμπο για να κάνει τέτοιες διαφημίσεις. Αυτά ρε Νίκο τώρα στις γιορτές, Χριστούγεννα και Πάσχα κονομάρα. Για να κάνει διαφημίσεις, φαντάζεσαι τι βγάζει. Τι βγάζει. Τι βγάζει. Τι είναι, μαγαζάκια της γειτονιάς, έχεις πάει στην Τζάμπο, έχεις πάει να δεις πώς είναι. Όταν μπαίνει μέσα, δεν μπορεί να γυρίσει πίσω. Πρέπει να περάσει όλο το Τζάμπο. Όλο, λέω τι γίνεται, πίσω δεν πας. Σε ένα τέτοιο που πήγα, έκανα 20 λεπτά για να βγω. Τι γίνεται, από πού βγαίνετε. Μα με λέει ο Μπρούνο, όσες φορές πήγα στο Τζάμπο, πήγα να αγοράσω 3 πράγματα και φύγαμε 80 ευρώ, λέει ψώνια. Καλά, Μπρούνο το έχει αυτό. Μα έχει πλάκα το Τζάμπο, γιατί βλέπεις και παιχνίδια της παιδικής σου ηλικίας, ας πούμε, και λες, α, πόσο έχει, 2 ευρώ. Μ' έλεγε ο συγχωρεμένος. Μ' έλεγε ο συγχωρεμένος ο ψάρεφος. Πήγαινα στο Τζάμπο, λέει, στα Γρεβενά. Με τον ανεψιό μου, λέει. Μαλακίες, λέει. Ο Ποτσιρικάς ό,τι έβλεπε, τα πέτυχε μέσα στο καλάθι. 5 ευρώ, 7 ευρώ, έφτανε στο ταμείο, λέει, 300 ευρώ πληρώνω, λέει. Άμα αφήσεις το παιδί, ρε, εσύ να βάζει χέρι, τι περιμένει. Ότι, ναι, θέλω να πω, ρε, από ψηλοπράγματα, 3 ευρώ, 5 ευρώ, 7 ευρώ, πήγαινα στο ταμείο, 300 ευρώ πληρώνω. Εγώ πήγα και είχα πάρει ένα αυτοκινητάκι με τέτοια μαλακία, 5 ευρώ. Με κόλλησε κάτι, αφού είσαι εκεί θα πάρεις κάτι. Προσφορές που θα λατρέψεις από το Γερμαναρά, πάντα με ποιότητα και χαμηλές τιμές. Εντάξει τώρα. Τα πιο φθηνά, παλιά ήταν τα πιο ακριβά τα ψάρια, τώρα είναι τα πιο φθηνά. Ναι, καλή φάση αυτό. Τα ψάρια, τα παλιά πια ψάρι, είναι ως πολυτελείας ήταν. Ψάρι σου λέει. Αυτό μια ζωή το έχουν εδώ και χρόνια, 9,90. Σίγουρα 9,90 που μου έχεις πει και πήρα 2. Ναι. 9,90 ή 7,5 ευρώ. 9,90 ήτανε.
Λοιπόν, το έβγαλα το ένα και το δουλεύω. Το δουλεύεις? Αραιά και πω έτσι, το βάζω μια σκάλα έτσι μόλις ξυπνάω το πρωί. Δίπλα μου λίγο έτσι, κάνα τεταρτάκι. Όχι, ίσα κάνα τεταρτάκι αυτό εδώ. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Βίκο, θερμάστρα χαλαζία, 800 βατ. 2 λιχνίες, 2 επίπεδα θέρμανσης. 400 βατ και 800. Κάλυψη λέει, μέχρι 15 τετραγωνικά. Πλάκα έχει. Άμα το βάλεις στο 2 και δουλέψει. Καίγομαι, γιατί το έχω κοντά στο μισό μέτρο το. Εκεί που στην καρέκλα δίπλα το έχω. Εγώ παλιά το βάζα μέσα. Για να κάνω πάλι. Εντάξει, έκανε δουλειά, αλλά. Κάνε δουλειά, κοίταξε. Κάνε δουλειά. Στο 2 κάνει. Στο 2 κάνει. Στο 1 δεν κάνει. Κοίταξε, για 10 ευρουλάκια. Τι παίρνεις? Το τσιγάρα παίρνεις 10 ευρώ. Πλάκα κάνει. Κάνε δουλειά. Για 10 ευρώ. Σόμπα υγραερίου ντελόγγι. Χρειάζεται σοφαλά. Τι δεν έχω φέρει τώρα εγώ. Όλα κομπλένα, Νίκο, άραξε.